Σαν σήμερα, 204 χρόνια πριν, στην πρωτεύουσα του Μοριά, εδώ στην Τριπολιτσά, έγινε ίσως το μεγαλύτερο γεγονός ελληνικής επανάστασης. Πήραμε πάλι πίσω αυτό που πραγματικά μας άνοικε. Αυτό που είχαμε χάσει για χρόνια πολλά και που πραγματικά έδωσε την κινήτρια δύναμη για την επιτυχία της ελληνικής επανάστασης. Πρέπει όμως σήμερα να βγάλουμε και ένα κοινωνικό και πολιτικό μήνυμα. Ήρθαμε στην κατάθεση που διοργάνωσαν η νεολαία της περιοχής μας, η νεολαία της Τρίπολης. Σήμερα αυτό λείπει πλέον από την Ελλάδα και το βλέπουμε καθημερινά. Η νέα γενιά τείνει να απουσιάσει εάν δεν ληφθούν άμεσα μέτρα από την ελληνική πολιτεία για να λύσουμε αυτό το δημογραφικό πρόβλημα, το οποίο είναι εδώ υπαρκτό και θα το αντιμετωπίσουμε τα επόμενα πολλά χρόνια. Δεν θα υπάρχει μέλλον σε αυτόν τον τόπο. Πρέπει σήμερα να γίνουν κάποια πράγματα απαραίτητα, πολύ μεγάλα, όχι μικρά, για να μπορέσουν πραγματικά να σταθούν οι ελληνικές οικογένειες στα πόδια τους, να γίνουν και νέα παιδιά, να μεγαλώσει το έθνος και να κρατηθούμε. Χρόνια πολλά, κάθε καλό σε κάθε ελληνικό σπίτι.